Αυτές οι πέτρες δεν δεις πως παγωμένοι είναι. Εδώ. Ναι, όντως. Αυτοί είναι σταλαγμίτες. Γι' αυτό φαίνεται. Ναι, και έχουν κοπεί. Αλλά τις έχουν τέτοιο. Εδώ ήταν τόπος λατρείας για τον χρόνο. Έλα ρε. Εδώ μέσα τα χρησιμοποιούσαν τάφη. Ήρε φίλε. Ήτανε. Κοίτα εδώ. Μπες μέσα. Το κεφάλι σου μόνο πες. Ναι. Γιατί ήταν παλιά, το χρησιμοποιούσαν σαν νεκροταφείο. Μετά, δέχει εδώ. Και μετά χρησιμοποιούσαν. Και εδώ ήταν τόπος λατρείας. Αυτό έχει πέσει. Ήτανε πάνω στην κορφή, αλλά έπεσε. Έλα, ναι, φαίνεται ότι είναι αποκολλημένο. Εδώ. Τι θα πάμε κι άλλο. Λίγο είναι, δεν είναι πολύ. Δες εδώ. Φου ρε, βλέπω. Τι είναι αυτό. Αποθήκη. Ναι. Ωραία. Παλιά. Μένα. Για φέξε εδώ λίγο σταλακτίτες, κοίτα εδώ. Άλλα τις έχουν πάρει. Και πλέον δεν στάζει, βλέπεις. Θα μου πεις τώρα τέτοια εποχή αφού έχει να βρέξει και πόσο καιρό. Το χειμώνα φαντάζομαι ότι θα στάζει. Μα δεν φέξε εδώ λίγο. Σιγά. Σκοτάσαμε. Αλλά τις έχουν πάρει. Είναι αφύλακτο εδώ πέρα. Να εδώ που κρεμόντουσαν. Ναι. Και τις έχουν κόψει. Κομμένο είναι, ναι. Όλοι έρχονται. Έλα ρε, λαγούμι, Αυτό τώρα δεν ξέρω που πάει. Μπορεί να βγει σε κανένα άλλο χώρο. Σίγουρα. Αλλά δεν τα έχουν εξερευνήσει αυτά ακόμα. Εντάξει, είναι μικρό τώρα για να το κάνουν. Πάμε. Κρύο όμως που έχει εδώ μέσα, Ωραία. Και εδώ ήταν ένα σταλαγμίτη που τον σπάσανε. Ναι, τον είδα. Μα φαίνεται αυτό, παιδί μου, ότι είναι κομμένος από πάνω, να το. Δες. Το μικρό. Και αυτό το ίδιο είναι. Ναι. Και έχει θευτεί στο χώμα. Εδώ κάνανε τις τέτοιες. Για φέξε εκεί. Τι είναι αυτή η μαυρίλα. Από κεριά. Η κεριά είναι, μόνο κάτι έχουν ανάψει. Ναι. Αυτοί κάτι έχουν βάλει εκεί να ανάβει. Ναι, να και εδώ. Και έχουν κάτι εδώ. Ποιος ξέρει. Κοίτα εδώ τα έχουν μαυρίσει. Γίνεται. Πολύ παλιά το θυμάμαι εδώ πέρα. Ρε φίλε. Εδώ πέρα υπήρχε ένα κόκαλο. Ανθρώπινο. Κάπου εδώ ήταν. Απολύθωμα. Ναι. Εδώ μέσα έχει πολύ. Το είδαμε ρε. Δεν μπήκες. Έχει κι άλλο στο βάθος. Έχει κι άλλο στο βάθος, ναι. Είσαι εδώ. Φαίνεται. Ναι. Αλλά εδώ ήταν τάφη τώρα. Πώς είναι. Πώς πρόσεχε το κεφάλι τους πίσω. Ναι. Πάμε, έλα, εντάξει. Δείτε εδώ είσοδο. Κάτι μικρή που πάνε αφού είναι εκεί πέρα. Πάμε. Βγαίνεις. Τσουπ. Βγήκαμε στον ήλιο.